1944, 218 κάτοικοι του Διστόμου θανατώνονται από τους Γερμανούς. 4 μέρες πριν, εδώ είναι η τραγική ηρωνία και εδώ είναι η κτηνοδία, οι Γερμανοί χάνουν τον πόλεμο. Χάνουν τον πόλεμο και σκοτώνουν κόσμο παρότι έχουν χάσει τον πόλεμο. Ετοιμάζονται να φύγουν, να γυρίσουν στη Γερμανία. 4 μέρες πριν, 6 Ιουνίου, οι σύμμαχοι είχαν αποβιβαστεί στην Ορμανδία. Ήταν η αρχή του τέλους. Έχει τελειώσει ο πόλεμος. Έτσι. Οι Γερμανοί κατακτητές βλέπουν ότι φτάνει το τέλος της αυτοκρατορίας. Οδεύουν προς την καταστροφή και σκοτώνουν, εξακολουθούν να σκοτώνουν. Τα SS ήθελαν να τρομοκρατήσουν τους κατοίκους ώστε να πάψουν να ενισχύουν τις οργανωμένες αντάρτικες ομάδες που δρούσαν στην περιοχή. Στο πλαίσιο των εκαθαριστικών επιχειρήσεων εκείνο το φοβερό πρωινό, μια φάλαγγα 7 αυτοκινήτων με Γερμανούς στρατιώτες, επαναλαμβάνω, ο δεύτερος λόγος του δεύτερου τάγματος, του 7ου συντάγματος, της πρώτης μεραρχίας των SS, με έδρα τη Λιβαδιά. Κάποιοι από αυτούς ήταν 19χρονα παιδιά, ζούνε, εύχομαι να έχουν τύψεις και αν δεν ζούνε έχουν αφήσει πίσω παιδιά και έχουν αφήσει παιδιά και εγγόνια. Ξεκίνησε από τη Λιβαδιά λοιπόν η φάλαγγα με κατεύθυνση προς το Δίστομο. Από αυτά τα δύο πρώτα από τα οχήματα, τα δύο πρώτα που προπορεύονται ήταν επιταγμένα ελληνικά οχήματα γεμάτα με Γερμανούς στρατιώτες ντυμένους με πολιτικά ρούχα. Υποδίονταν τους μαυραγορείτες. Και με τα γάρια απ' έξω στο αυτοκίνητο. Και με τα γάρια απ' έξω, διότι θεώρησαν ότι θα πήγαιναν οι αντάρτες να αγοράσουν από τους μαυραγορείτες για να μπορέσουν να ζήσουν στα βουνά, γιατί από τους μαυραγορείτες αγόραζαν και οι αντάρτες. Έθρεψαν οι μαυραγορείτες, από ό,τι βλέπετε, πολλούς και πλούτησαν. Αυτοί λοιπόν που υποδίονταν τους μαυραγορείτες θα πρωτοχτυπούσαν τους αντάρτες μόλις το που πλησίαζαν τα αυτοκίνητα. Φτάνουν στον Καρακόλιθο. Όσοι ξέρετε την περιοχή και πηγαίνετε για Αράχοβα, έχει και ένα μνημείο εκεί. Είναι έξω από το Δίστομο ο Καρακόλιθος. Από τον Καρακόλιθο αρχίζει το μακελιό. Η σφαγή. Σκοτώνουν 5, συλλαμβάνουν 12 αγρότες που θέριζαν ομήρους. Στη διασταύρωση Διστόμου Αράχοβας συναντιούνται με άλλα 60 αυτοκίνητα γεμάτα Γερμανούς στρατιώτες που έρχονταν από την Άμφισσα. Αράχοβα, με κατεύθυνση προς το Δίστομο. Μπαίνουν στο Δίστομο. Οι κάτοικοι είναι υποψίαστοι βεβαίως. Άμαχοι. Στα χωράφια, γυναίκες θυλάζουν τα μωρά. Τους πηγαίναμε και θα κοιτάνε φάνε και αρνιά και τέτοια πράγματα. Να τους καλοπιάσουμε. Και να καλοπιάσετε, τους ταΐζατε τους εγκληματίες, τους φωνιάδες των συγγενών τους ταΐζατε. Βλέποντας τους ομήρους, οι κάτοικοι έχουν τους 10-12 ομήρους, αρχίζουν και ανησυχούν οι κάτοικοι του Διστόμου. Σου λέει κάτι γίνεται. Ο επικεφαλής του αγήματος της ομάδας των Γερμανών καλεί τον πρόεδρο και τον παπά του χωριού και λέει, ζητάει πληροφορίες για κινήσεις ανταρτών στην περιοχή. Δεν μαθαίνουν τίποτα. Τοποθετούν στα υψώματα γύρω από το χωριό φυλάκια για τον έλεγχο και για εκφοβισμό. Αρχίζουν οι λαιλασίες. Γύρω-γύρω το χωριό μας Γύρω-γύρω. Δεν μπαίνει, δεν βγαίνει κανείς. Επιτρέπεται η είσοδος, απαγορεύεται η έξοδος. Απαγορεύεται η έξοδος. Η είσοδος βέβαια επιτρέπεται. Ναι. Σωστό. Μας είπανε όταν θα πάτε προς τα έξω θα σας σκοτώσουμε, θα σας το μεσημέρι 2 επιταγμένα ελληνικά αυτοκίνητα με τους μεταφιεσμένους Γερμανούς κατευθύνονται προς τον Όσιο Λουκά, ένα εκπληκτικό μοναστήρι που θα πρέπει να το επισκεφτείτε όσοι πάτε στην περιοχή, που ακόμα στην Σιδερένια Πόρτα υπάρχουν τα βόλια των Τούρκων από το 21. Που αμήνονταν τότε οι καλόγεροι και οι Έλληνες. Λίγο πριν από το χωριό Στήρι, δέχονται επίθεση από τμήμα ανταρτών του Ελλάς, από τον 11ο λόγο του 3ου τάγματος του 34ου συντάγματος. Είχε στήσει ενέδρα. Η μάχη ήταν σκληρή, κράτησε 2 ώρες. Το αντάρτικο τμήμα υποχώρησε μπροστά στον όγκο των γερμανικών δυνάμεων, που μόλις άκουσε πυροβολισμούς, ετράπησε φυγή, πήγε στο Δίστομο. Απώλειες των Γερμανών ήταν μεγάλες από το πλήγμα των ανταρτών. Από τα 2 πρώτα αυτοκίνητα σώθηκαν μόνο ένας στρατιώτης και οδηγός. Σκοτώθηκαν 40 Γερμανοί. Και εκεί αρχίζει η ιστορία της εκδίκησης. Η γερμανική φάλαγγα επιστρέφει στο Δίστομο. Εκτελούνται οι 12 όμηροι αρχικά μπροστά στο δημοτικό σχολείο. Οι κάτοικοι κρίνονται στα σπίτια. Και εκεί αρχίζει το μακελιό. Και μετράνε οι κάτοικοι 218 ψυχές. Ακούστε 2 μαρτυρίες στο βίντεο. Εμείς είμαστε στο υπόγειο κρυμμένοι. Ακούστε 2 μαρτυρίες στο βίντεο και ερχόμαστε στις άλλες μαρτυρίες. Στις 10 Ιουνίου του 1944 ο τόπος μας γνώρισε μία από τις αγριότερες σφαγές που έγιναν ποτέ στον κόσμο. 218 άνθρωποι θανατώθηκαν από τους Ναζί του Χίτλερ χωρίς να μάθουν ποτέ το γιατί. Ατέλειωτος είναι ο αριθμός των κατοίκων του Διστόμου που σφαγιάστηκαν από τους Γερμανούς. Δυστυχώς ανάμεσά τους υπάρχουν και πάρα πολύ μικρά παιδιά. Ζωή Σταθά του Αναστασίου 4 μηνών.
Κωνσταντίνα Δημάκα του Ματθαίου, 6 μηνών. Ακόμα και αβάπτιστα μωρά πλήρωσαν με το αίμα τους στη γερμανική θηριωδία. Η κυρία Σκούτα έχασε τον πατέρα της και την αδερφή της. Μου φαίνεται ότι είναι εκεί, σαν να είναι εκείνη την ώρα βρίσκω. Οι εικόνες που είχαν δει τα μάτια της έχουν παραμείνει στο μυαλό της και δεν θα σβήσουν ποτέ. Μόλις μπαίνω μέσα, στέκεται στην πόρτα και αρχίζει τον πυροβολισμό. Πρώτα παίρνει τον πατέρα μου, πέφτει κάτω. Βόγαει, φώναζε, βοήθεια παιδιά μου, ποιος τον σώσει. Αυτός κάτσε εκεί και τις θέρισε όλους, ένα γύρο. Η ίδια γλίτωσε παριστάνοντας την πεθαμένη. Είχαν πέσει ένας απάνω τον άλλον, ζώντας και νεκρός. Εγώ ήμουν με τρία άτομα είμαστε που είμαστε ζωντανά. Βαστάν την αναπνοή μας όσο δεν μπορούσε. Ακίνητο. Την ίδια ώρα στην πλατεία του χωριού οι Γερμανοί σκότωναν την αδερφή της. Στο σημείο που βρισκόταν το άψυχο κορμί της, την οδήγησε ως σκύλος της οικογένειας. Αφού με πήγε και το σκυλί και μου έκανε, έλα, πήγα κι εγώ. Την είδα την αδερφούλα μου ξαπλωμένη κάτω, μια τρύπα εδώ στο μάτι και κίτρινο όπως είναι τα λεμόνια. Πάω να τον πάρω στην αγκαλιά μου, δεν μπορούσα να τον σηκώσω. Ούτε κλάμα, ούτε φωνές, τίποτα. Ήμουν εκτός αυτού, μόνο που έλεπα και άκουγαν τα αυτιά μου, φωνές, βουλτά. Ουρλιαχτά. Τα πολυτέλειασμα, αφού έλειπε το σκυλίο, δεν μπορούσα να τη σηκώσω, να την πάρω σβάρνα. Στην αγκαλιά δεν μπορούσα, αλλά το πήγε να τον πάρω σβάρνα, ούτε έτσι μπορούσα. Και έρχεται το σκυλί κοπέλα μου και το πιάνει εδώ από το φουστάνι και εγώ από τις πλάτες και το σύραμε μαζί. Η κυρία Μαρία Παπαϊωάννου, 4 χρονών τότε, μας διηγείται πώς η ίδια και ο αδερφός της κατάφεραν να σωθούν για να δουν όμως λίγες ώρες αργότερα νεκρούς τους γονείς τους και τον αδερφό τους. Τα 2 παιδιά την ώρα της φαγής βρέθηκαν στο σπίτι της θείας τους, δίπλα από το πατρικό τους. Ήταν ισόγειο και είχαν μία καταπακτή ανοίξει και μας βάζει τη μάνα της μέσα, η οποία ήταν και κουτσί με πρόβλημα. Και βάζει και εμένα και τον αδερφό μου και μπήκε και αυτή από πάνω, έκλεισε τον καταράκτη που το λέμε την καταπακτή και μείναμε εκεί μέσα. Ήρθανε οι Γερμανοί, περάσανε, πατήσανε πάνω σε εμάς, αλλά δεν μας καταλάβανε. Όταν σταμάτησαν οι πυροβολισμοί, τα 2 παιδιά πήγαν στο πατρικό τους και η εικόνα που αντίκρισαν ήταν ανατριχιαστική. Βλέπαμε τον πατέρα μου, ήταν ξαπλωμένος αυτός, δεν ξέρω πώς είχε ξαπλώσει το κρεβάτι ο πατέρας μου. Με κομμένα δάχτυλα, με σκοτωμένος τελείως, με αίματα. Αρχίσαμε να φωνάζουμε μαμά, μπαμπά, Νίκο. Ο Νίκος ήταν το μικρό. Ήταν μέσα στο καθιστικό στο δωμάτιο, το γονιόν μου το κρεβάτι από εκεί. Εδώ ήταν το τζάκι και εδώ ήταν ένα διβανάκι που κοιμόταν το μικρό. Το μικρό το είχαν σκοτώσει, μάλλον ξεκυλιάς το είχαν. Και πάει ο αδερφός μου πιο μεγάλος και να το σηκώσει και βγήκαν όλα τα σωθικά το έξω. Με αποτέλεσμα να μείνουν εδώ πάνω στον αδερφό μου, το μεγάλο. Αρχίσαμε εμείς να φωνάζουμε μπροστά, ο αδερφός μου πίσω εγώ. Μπαμπά, μαμά, Νίκο. Μπαμπά, μαμά, Νίκο. Μπαμπά, μαμά, Νίκο. Αφού δεν μας μιλάει κανείς, πιαστήκαμε χέρι-χέρι με τον αδερφό μου. Και ξεκινήσαμε για την άλλη άκρη του χωριού να ξαναβγούμε πέρα, να πάμε στη γιαγιά μου. Να πούμε το νέο ότι δεν έχουμε γονείς πλέον. Θα έδινα πολλά για να μπορέσω να μπω για μερικά δευτερόλεπτα στο μυαλό αυτού του 19χρονου στρατιώτη των ΕΣΕΣ, ο οποίος κάρφωσε την ξυφολόγχη σε αυτό το παιδάκι που ακούγαμε πριν από λίγο. Για να προσπαθήσω να καταλάβω κάτι το οποίο δεν μπορεί να διανοηθεί σε καιρό ειρήνης ένας άνθρωπος, το πού μπορεί να φτάσει η κτηνοδία των ανθρώπων, το τι κτήνος μπορεί να γίνει ο άνθρωπος, ένας πολιτισμένος άνθρωπος, διότι ήταν πολιτισμένοι αυτοί οι οποίοι σφάγεσαν. Ξέραν γράμματα, ήταν δάσκαλοι, ήταν πιο μορφωμένοι από τους Έλληνες, είχαν καλύτερο εκπαιδευτικό σύστημα. Πολιτισμένοι δηλαδή. Οι πολιτισμένοι. Ήταν, ναι, και πολιτισμένα εκτελούσαν. Με όπλα που είχε κατασκευάσει ο πολιτισμός. Κυρία Ευσταθία Γεωργακού Κρέμου, χάσατε γονείς, 2 αδερφές, έναν αδερφό. Και έναν αδερφό. Και συγγενείς. Και έμεινα μόνη μου. Και μείνατε μόνοι. Δεν είχε, ο πατέρας μου ήταν μοναχογιός και δεν είχα κανένα στο χωριό να με ορφανοτροφείο, μεγαλώσατε σε ορφανοτροφείο, παιδάκι. Και πήγανε στον Ερυθρό Σταυρό. Ήμουν 14. Πόσο? 14. Τι θυμόσαστε από εκείνη την αποφράδα ημέρα? Εγώ με την αδερφούλα μου τη μικρή είχα πάει σε ένα χωράφι και μόλις είδαμε τους Γερμανούς και η μικρή αδερφούλα σας σώθηκε? Δεν σώθηκε. Δεν σώθηκε. Εσείς σώθηκατε μόνο? Αυτή τη δηλαδή όταν πήγαν, θα σας τα πω με τη σειρά, πήγαμε στο σπίτι μετά, φοβηθήκαμε από το χωράφι, είχαμε πάει να μαζέψουμε κουτιά και πήγαμε στο σπίτι. Καθίσαμε κάτω στο υπόγειο και κρυβόμαστε να μην μας σκοτώσουν οι Γερμανοί. Λοιπόν, μπαίνουν οι Γερμανοί
ο αδερφός μου με τον πατέρα μου είχαν πάει στα Μπέλη. Και είπαν να έρθουν μέσα στο χωριό και ερχόντουσαν για το χωριό. Και τον πατέρα μου τον εκτελούν απάνω στο άλογο, τραυματίζουν το άλογο και τρέχοντας στο άλογο πέφτει στον δρόμο ο πατέρας μου. Ο αδερφός μου ερχόταν με την ψυχαστήρα στον ώμο και τον κυνηγήσανε και τον σκοτώσαν απ' έξω από το σπίτι μας, στην Παναγία. Τον τραυματίσαν στην κοιλιά, πέταγε το αίμα και έρχεται μια γειτόνισσα, Βασιλική, αλλά μαζέψει το μοναχογιό σου. Πάμε τον επέρνουμε, γειτονιά όλοι, έτρεχε το αίμα από την κοιλιά του. Και τρέχει μεγάλη μου αδερφή να πάει για το γιατρό. Εν τω μεταξύ την ακολούθησα κι εγώ και πήγα στο γιατρό. Η αδερφή μου χτύπησε, δεν βγήκε ο γιατρός, έφυγε. Εγώ φοβόμουν να γυρίσω πίσω γιατί έβλεπα σκοτωμένους, πατούσαμε πάνω στην πλατεία. Ότι βρίσκανε σκοτώναν. Στην πλατεία, στην Πλάτανο, ναι. εκεί μου που το μουσείο. Κρεμασμένοι και γυρνάγανε. Ναι. Και τραβήξανε και πήγα σε ένα υπόγειο. Και αφού έδιναν τον καπνό, λένε να βγούμε έξω για να μας κάψουν ζωντανούς. Και βγαίνω έξω και βρήκα ευκαιρία, γιατί δεν με αφήναν να φύγω. Εγώ φώναζα, δεν ήθελα να πάω στο σπίτι. Και αφού βρήκα ευκαιρία, τους φεύγω και πάω σπίτι. Πάω πάνω στο σπίτι μας και όπως είχα την ιδέα ότι ήταν ο αδερφός μου σκοτωμένος, ήταν άλλα 7 άτομα μέσα στο σπίτι και δεν τους είδα τους άλλους. Είδα τον αδερφό μου μόνο γονάτισα και φώναζα, έκλαιγα. Η αδερφούλα μου η μικρή είχε κοκαλώσει από το... Ο αδερφός στο μεταξύ είχε πεθάνει. Ναι, βέβαια, τον είχαν εκτελέσει. Τον εκτελέσαν πάλι στο εκτελεστική βολή. Χαριστική βολή, Μάκη, χαριστική βολή. Αφού έφαγε τη σφαίρα στην κοιλιά, Ναι, μετά ναι. Η μητέρα σας μέσα στο σπίτι. Την ώρα που υποθάλταν το τραυματισμένο και σκίζανε πουκάμισα και συντόνια του. Μπήκανε μέσα και εκτέλεσαν όλη την οικογένεια που Και τους εκτελέσανε την ώρα που υποθάλταν. προσπαθούσε να κρατήσει σε ζωή η οικογένεια. Η αδερφή μου μικρούλα, όπως Πόσο χρόνο είναι η αδελφή σας? Ήταν 9. Τι τους έφταξε 9 χρονών παιδάκι? Ναι, όπως είδε τη σκηνή, κοκάλωσε πίσω από την πόρτα, δεν εκτελέσανε, είχε πάθει συγκοπή. Όταν την πήγαν να τα θάψουνε, γκρεμίστηκε, όταν την πιάσαν, γκρεμίστηκε έτσι. Η αδερφούλα σας η μικρή. έπαθε ανακοπή από ό,τι είδε? Ναι, δεν άντεξε η καρδιά να δει? Από ό,τι είδε. Η μητέρα μου, από ό,τι λένε, ότι η αδερφή μου όταν γύρισε, την πήρε Γερμανός από πίσω και πήγαινε να τιμήσει. Και χύμισε απάνω η μητέρα μου στο Γερμανό. Και για να μην βιάσει την αδερφούλα σας. Ναι. Και τις χτυπήσαν στο κεφάλι με τον υποκόπανο. Όταν είχα τα οστά, τα μαζέψαμε, κοκαλάκια ήταν το κεφάλι της. Δεν υπήρχε κεφάλι. Και όλα αυτά δεν διδάσκονται στα σχολεία. Ούτε τα καλάβρια τα χίλια νεκροί. Εν τω μεταξύ μετά φεύγω, κατεβαίνω κάτω εγώ. Οι γειτονιά ακούσανε ότι δεν ακούγανε φωνές. Λέει τη βασιλική οικογένεια πάει, δεν ακούμε φωνές. Εν τω μεταξύ, όταν έβγα εγώ απάνω, είδα ας πούμε τον αδερφό μου και έκλαιγα, φώναζα. Λέει κάποιος ζει. Ανεβαίνει κάποιος γείτονας επάνω και με παίρνει για να με πάει να φύγω στο βουνό. Γιατί λέγανε ότι θα γυρίσουν πάλι οι Γερμανοί πίσω να μας χτυπήσουν, γιατί νύχτωνε. Εγώ πήγα στο βουνό, εν τω μεταξύ το τράκ που είχα πάθει, περπατούσα με τα γόνατα. Είχα πάθει ζημιά μεγάλη. Περπατούσατε με τα γόνατα, δεν μπορούσατε να σηκωθείτε όρθια? Δεν μπορούσα να σηκωθώ όρθια. Ποιος σας βρήκε, εσείς πήγανε στον Ερυθρό Σταυρό? Μετά να ήρθε ο Ερυθρός Σταυρός και με πήρε και με πήγαν στον Ερυθρό Σταυρό και κάθισα 6 μήνες και μετά δεν μπορούσα, αφού είχα τα κτήματά μου αυτά, δεν μπορούσα να καθίσω στην Ερυθρέα. Είπα να με πάρουν να με διοθετήσουν στην Αμερική. Από την οικογένειά σας τελικά σωθήκατε μόνο εσείς? Μόνο εγώ. Και είπαν να σας διοθετήσουν στην Αμερική, έσασαν βέβαια. Ναι, να με διοθετήσουν εκεί, να φύγω από το χωριό. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι. Μπορώ να δώσω μια λογική, όχι λογική εξήγηση, μια παράλογη εξήγηση στις εκτελέσεις άμαχων. Εκεί που δεν μπορώ να δώσω καμία εξήγηση, όσο παράλογη σκέψη και να κάνω, είναι που σκότωναν παιδάκια. Παιδιά, αβάπτιστα. Σας λέω όλο τον κόσμο, πάταγα πάνω στα πτώματα για να πάω στο γιατρό. Αβάπτιστα, δηλαδή δεν μπορεί να το κάνει, δεν το χωράει όμως. Λουτρό αίματος απίστευτο. Δεν το χωράει. Πρώτα δεν είχα συναίσθηση πού ήμουνα, τι έκανα, πού να πάω. Είχα χάσει το λογικό. Στην ιστορία δεν θα φέρει τέτοιο γεγονός. Μόνο νοηρόδες. Η κυρία Ζωήτσου καλά, και να έρθω κοντά για να φέρουμε μπροστά, θα περάσω λίγο μπροστά από την κάμερα για να. Αλλά δεν σας είπα και το φινάλε, την αποζημίωση. Τρέχουμε για να αποζημίωσω και τίποτα. Τι να την κάνεις. Και το μεταξύ εγώ. Αφήστε το. Εγώ ήμουνα και αγρότησε όσο δεν ήμουν παντρεμένη. Τι να κάνετε αποζημίωση τώρα, χάσατε την οικογένεια. Ούτε αγροτική δεν μου δώσανε. Για να βάλουμε στην κουβέντα μας την κυρία Ζωή. Μετά πάντως είναι και ένα θέμα. Εγώ θα ήθελα κάποτε να διδάσκονται στην ιστορία αυτές οι αφηγήσεις. Θα ήθελα ιστορική. Βέβαια,
οι επιζήσαντες. Να, εδώ έχουμε ένα καταπληκτικό βιβλίο. Δείξτε μας λίγο το βιβλίο σας, κυρία Ευσταθία. Ένα καταπληκτικό βιβλίο. Και η κυρία Ευσταθία είναι ζωντανή ιστορία. Κυρία Ευσταθία που τα είδε, τα έζησε να ζεστάνουμε τις πέτρες. Και τη Μανολοπούλου στις πλαγιές του Διστόμου. Να ζεστάνουμε τις πέτρες στις πλαγιές του Διστόμου. Ένα βιβλίο που στις λίγες σελίδες, γιατί λίγες είναι, για μια σφαγή τι να μιλήσεις. Τι να δείξεις μέσα, φωτογραφίες, τι να διαβάσεις. Να δεις ποιοι άνθρωποι που έχουν χαθεί. Ποιο να πρωτοδείς. Δείξε μια φωτογραφία, κύριε Χαμζά, το βαρέλι, έτσι όπως το λέω εγώ. Αυτό που βλέπουμε τι είναι. Σε βαρέλια σαν αυτά κρύβονταν παιδιά, κρύβαν παιδιά, κρασί. Κρύβονταν παιδιά. Ξέρετε πόσα θύματα ανασύρθηκαν μέσα από αυτά τα βαρέλια. Που τα γάζωνα με τα σμάισερ, τα πολυβόλα, με τα λούγκερ, τα περίστροφα, οι εξωματικοί, ή με τις ξυφολόγχες όταν τελείωναν οι σφαίρες, γιατί κάποιες μην τους τελείωσαν και οι σφαίρες. Δεν είχαν και σφαίρες. Πόσα παιδάκια βρέθηκαν να επιπλέουν στο κρασί γιατί τα κρύβαν οι μανάδες μέσα βαρέλια. Μα και τα βαρέλια σε ένα βαρέλι σαν αυτό. Τα τρυπούσαν και τα πτώματα